Γεια σας παιδιά, σήμερα θα μαθαίνουμε πώς να κάνουμε ένα straight through καλώδιο. Θα χρειαστούμε δύο RJ45 connectors και το crimping tool μας και αυτό για να καθαρίζουμε τα καλώδια μας. Αρχικά θέλω να σας δείξω ένα κακό παράδειγμα στο πώς είναι ένα λάθος καλώδιο. Μπορείτε να δείτε αυτό. Το κάλυμα, το γύρο, πρέπει να μπαίνει μέχρι μέσα για να μπορεί να το κρατάει σταθερά, έτσι ώστε να μην σπάσει το καλώδιό μας. Εδώ μπορείτε να δείτε όταν το διπλώνετε βγαίνει έξω. Αυτό δεν θέλετε να γίνει. Το βλέπουμε και αυτό το ίδιο λάθος και στο άλλο τη λεωρίδα μας. Γι' αυτό θα σας δείξω πώς να κάνετε σωστά ένα RJ45 καλώδιο. Αρχίζοντας θέλετε να έχετε τις δύο πάντες σας δαμέ, μια χαρά. Εφόσον τα καθαρίσετε. Τώρα θέλετε περίπου να αφήσετε 3 cm από αυτή την απόσταση. Παίρνετε αυτό το εργαλείο και το γυρνάτε μέχρι να καθαρίσει σωστά και αυτό βγαίνει. Τώρα θέλετε να κόψετε αυτό το σκηνάκι εδώ πέρα. Εφόσον το κόψατε το σκηνάκι σας, τώρα θέλετε να έχετε 4 twisted καλώδια μαζί, 4 sets. Τώρα ξεκινάτε και κάνετε τα unfold τα καλώδια, γυρνώντας τα έτσι ώστε να μπορείς να τα βάλεις στη σειρά μετά. Εφόσον κάνατε untwist τα καλώδια σας αυτά, πρέπει να φαίνονται περίπου κάπως έτσι και χρησιμοποιώντας κάτι απλό, για παράδειγμα σαν μία πένα, μπορείτε να τα πάρετε τα καλώδια και να ξεκινάτε να τα κάνετε από πάνω μέχρι να γίνουν ευθεία ακριβώς και τότε θα μπορείτε να τα βάλετε σε σειρά. Εφόσον μοιάζει έτσι, ξεκινάτε να βάλετε τα καλώδια στη σωστή σειρά. Αρχίζοντας πρέπει να πάρετε το ριγέ πορτοκαλί, μετά από το ριγέ πορτοκαλί το πορτοκαλί, μετά παίρνετε το ριγέ πράσινο, μετά παίρνετε το μπλε το καλώδιο, μετά το ριγέ το μπλε το καλώδιο, μετά το πράσινο το καλώδιο και μετά παίρνετε το ριγέ καφέ και μετά το καφέ καλώδιο. Ξεκινάτε να τα βάζετε σωστά, να τα κρατάτε στη σειρά και να προσπαθείτε να τα ισιώσετε όσο πιο πολλά γίνεται. Αρχίζοντας να τα σιώνετε, θα ξεκινάτε να τα κόψετε έτσι ώστε να έχει περίπου απόσταση 1 cm, έτσι ώστε να μπορεί να μπει τελείως μέσα στο connector σας για να γίνεται σωστά το καλώδιο. Σας συνιστώ να κρατήσετε τα καλώδια σας να ξεκινάτε από τελείως την άκρη, έτσι ώστε να μπορείτε να καταφέρετε να πάρετε τα καλύτερα αποτελέσματα. Εφόσον κόψατε τα καλώδια σας, μπορείτε να πάρετε τώρα τον connector σας. Πρέπει να τον πάρετε μέσα έτσι ώστε αυτό το κομμάτι να είναι μέσα στην παλάμη των χεριών σας. Γι' αυτό παίρνετε τα καλώδια σας έτσι, παίρνετε τον connector σας έτσι, ξεκινάτε σιγά σιγά να βάζετε τα καλώδια μέσα. Καθώς τα βάζετε μέσα, μπορείτε να δείτε και αν είναι τα καλώδια σωστά πριν να το σπρώξετε μέσα τελείως, έτσι ώστε να μπορείτε να κάνετε διορθώσεις. Εδώ μπορείτε να δείτε τα καλώδια είναι στη σωστή σειρά φυσικά. Γι' αυτό τώρα μπορείτε να τα σπρώξετε τελείως προς τα μέσα και ας μπορείτε να δείτε αυτό το άσπρο περιτύλιγμα είναι μέσα στον connector, έτσι όπως πρέπει δηλαδή, έτσι ώστε να μπορεί να κρατιέται από αυτό το οποίο θα το σπρώξει το εργαλείο μας κάτω, έτσι ώστε να το κρατήσει σταθερά το καλώδιό μας. Μετά που το σπρώξετε αρκετά το καλώδια σας μέσα, μπορείτε απλά να πάρετε το εργαλείο σας, να βάλετε μέσα τον connector σας, κάπως έτσι για παράδειγμα, και να το πιέσετε μέχρι να ακούσετε ένα κλικ. Μπορείτε να δείτε εδώ, αυτό είναι ένα σωστό καλώδιο που είναι μέσα και κρατιέται σωστά. Μπορείτε να δείτε, δεν βγαίνει όσο και αν το τραβήσω. Είμαστε μια χαρά.